ετοιμάσουμε ένα ζελέ. Θα χρειαστούμε ένα ζελέ με άρωμα κεράσι ή ό,τι άλλο θέλετε, ένα χτυπητήρι, ένα ψαλίδι, 3 φορμάκια του ζελέ, ένα ποτήρι τσαγιού και μια μικρή κατσαρόλα. Πάμε την κατσαρόλα στο μάτι, την ανοίγουμε, παίρνουμε το ποτήρι του τσαγιού και πάμε να το γεμίσουμε. Μετά Θα το πάτε εγώ και δεν χρειάζεται ζεστό, έλα. το ρίχνουμε. Μετά ξαναπάμε να γεμίσουμε. Τα γέμισα. Και το ρίχνουμε. Μετά το ανοίγουμε. Ανοίγουμε το μάτι. Όχι το άλλο. Το. Το πρώτο. Αυτό. Το που είναι το κάτω. Στους 9 βαθμούς. Και το αφήνουμε να ζεσταθεί. Ανοίγουμε το φακελάκι, ανοίγουμε το κουτί. Έλα μωρέ, ναι, πώς να είναι, σκίστε το. Σε βλέπω εσένα τι κάνεις. Βγάζουμε το φακελάκι και το κόβουμε. Περίμενε. Προσέχετε να κοπείτε και να μην σας πέσει. Και το βάζουμε στην κατσαρόλα. Περίμενε, αυτό δεν έχει ζεσταθεί ακόμα. Και το περιμένουμε. Και πρέπει να περιμένουμε να ζεσταθεί. Βγάζουμε από το ψυγείο. Βγάζουμε από το ψυγείο. Το νερό. Το κρύο νερό. Μπράβο. Το βάζουμε στο ποτήρα, στο φλιτζανάκι. Με τα 2 χέρια μας, ας το φλιτζάνι κάτω. Και περιμένουμε να ζεσταθεί. Περιμένουμε να ζεσταθεί με το νερό και το μπολάκι. Το νερό με το μπολάκι. Και μετά θα ρίξουμε το φακελάκι. Και τώρα ρίχνουμε το φακελάκι. Σε λιγάκι. Σε λιγάκι. Όχι τώρα. Ανοίξτε τα φορμάκια να είναι έτοιμα. Ανοίγουμε τα φορμάκια να είναι έτοιμα. Μέχρι να ζεσταθεί το νερό. Ανοίγουμε στην αρχή αυτά και βλέπουμε τα υπόλοιπα. Ναι. Μπράβο. Περιμένουμε κι άλλο λίγο. Ναι, έχει αρχίσει σε λίγο ένα λεπτό. Και ζεσταίνεται. Βάζουμε το φακελάκι. Και ανακατεύουμε. Και αρχίσουμε να ανακατεύουμε. Περίμενε να το βάλει όλο. Σιγά. Περιμένουμε, δεν το έκοψες πολύ καλά το τέτοιο. Γιώτα, πρέπει να το κόψεις πιο πολύ. Συγγνώμη, απλώς προτείνω. Εντάξει, τώρα δεν πειράζει, τώρα το άδειες. Εντάξει, και ανακατεύουμε. Ανακατεύουμε, μπράβο. Έλα, θα κολλήσει άμα δεν το ανακατέψετε καλά. Έλα, δώσε λίγο. Εντάξει, δεν φτάνει εγώ. Εντάξει, άσε λίγο και τη Γιώτα τώρα. Εμένα μου λένε Πώς σε λένε? Ειρήνη. Μάλιστα. Σένα? Μένα Παναγιώτα. Αχ. Κορίτσα μου. Έλα αυτά. Εντάξει, Γιωτούλα, διαλύθηκε?
Διαλύθηκε. Ναι, Διαλύθηκε. αλλά πρέπει Ωραία, να βγάλε το από το βγάλουμε μάτι. Όχι, πρέπει. Όχι, όχι, αυτό δεν χρειάζεται, Ειρήνη, αυτός είναι άλλος ζελές. Κλείσει το μάτι, Παναγιώτα. Κλείνουμε το μάτι. Ωραία, προσέχετε μην καείτε. Βάλ' το καλύτερα από τη μεριά που είναι. Από τη μεριά, από την άλλη μεριά βάλ' το καλύτερα. Για να μην... Φέρει το κοντά σου. Και βάζουμε στα μπολάκια. Αρχίζουμε Και βάλε βάζουμε- πρώτα κρύο νερό. Όχι, όχι Ειρήνη. κρύο νερό. Βάζουμε το κρύο νερό. Μπράβο. Σιγά σιγά. Μπράβο. Μετά ξαναβάζουμε άλλο ένα φλιτζάνι. Άλλο φλιτζάνι, Ειρήνη. Συγγνώμη, αυτό είναι το καπάκι. Εντάξει, κλείσε το, τώρα βάζει στο ψυγείο. Βάλτε και αυτό Γιώτα. Δεν το βάζουμε. Μμ. Και, Μπράβο, ανακάτεψε λίγο. και το ανακατεύουμε. Ελάτε να δείτε πώς είναι. Πω, κοκκινό. Κοκκινάκι. Κεράσι και χλιμπάρι. Κεράσι. Πω, πρόσεχε μην καΐσεις το ματάκι. Και μετά αρχίζουμε και βάζουμε. Μπράβο, το ανακάτεψες. Μπράβο. Και Εντάξει, τώρα πρόσεχε μην καείς τώρα. παίρνουμε ένα Ναι. ένα κουτάλι. Όχι κουτάλι, έτσι όπως είναι Γιώτα. Έτσι όπως είναι. Άμα μπορείς, σιγά σιγά. Ειρήνη, θα το χύσεις. Το βάζουμε. Εντάξει, λίγο. Βάλε λίγο πρώτα. Βάλε στο άλλο. Σιγά σιγά, Εγώ βάλε βάζω όλα. τώρα. Έλα, βάλε και Γιώτα. Ήρθανε. Να σου πω, θα τα χύσετε στο τέλος. Έλα, βάλε και εσύ Παναγιώτα. Και τώρα βάζουμε λίγο εδώ. Δεν πειράζει, βάλε πρώτα εδώ για να δούμε πώς. Μην το κλείνεις Ειρήνη ακόμα, να το φτιάξουμε όλο. Έλα η Παναγιώτα μου. Εντάξει, βάλε και στα υπόλοιπα. Γέμισε το. Εντάξει, βάλε και στα άλλο. Δεν μπορώ. Άστο Ειρηνάκι μου ακόμα να δούμε αν θέλει. Όπα, μα αν περισσεύει, πάρει και το άλλο το μπολάκι εκεί πέρα. Και άμα περισσεύει, έχουμε άλλο ένα μπολάκι. Ναι, μωρέ, Και εντάξει. το ανοίγουμε. Και το Και βάζουμε. το βάζουμε. Όλο. Και αρχίζουμε και το βάζουμε. Ξέρετε λίγο στα Έλα, βάλε. Εντάξει, το πιάνει πιο πολύ γι' αυτό. Εντάξει. Και τα Είμαστε έτοιμοι και τα κλείνουμε. Μην το πατήσεις. Προσέχετε λίγο. Και τα βάζουμε μετά. Να τα κλείσετε καλά, να τα βάλετε στο ψυγείο. Κλείνουμε καλά. Πολύ καλά, προσέχετε και να τα έχετε κλείσει. Πολύ καλά. Και τα βάζετε κάτω στην κατάψυξη. Από κάτω, όχι στην κατάψυξη, από κάτω. Στην πιο παγωμένο. Εκεί. Μπράβο, έτοιμα τα κορίτσια. Θα πηγαίνουμε στο κάτω μέρος. Ειρηνή, σου είπα, σιγά σιγά. Εντάξει. Μπράβο σας κορίτσια.